Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά μαζί με τον Χρήστο Αξαρλή και τον Μιχάλη Παπαζήση. Και σήμερα, Χρήστο, μίλα για την φοβερή αποκλειστικότητα που έχουμε σε αυτό το 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά, σε παρακαλώ. Έχουμε για πρώτη φορά σε τηλεοπτική εμφάνιση στον κόσμο ένα μοναδικό τζιν το οποίο συνδυάζει τη μεσοριακή παλέτα αρωμάτων και γεύσης με την ιρλανδική τεχνογνωσία της στην απόσταξη. Δεν μιλάμε για τίποτα άλλο παρά για το Upper Hand Distilled Irish Dry Gin. Και επειδή γνωρίζουμε ότι ήδη έχουμε κάνει το Dry Martini, θα κάνουμε 2 μοναδικές παραλλαγές οι οποίες θα αναδείξουν τα αρώματα και τις γεύσεις του συγκεκριμένου κοκτέιλ. Το πρώτο μας κοκτέιλ θα είναι το Slide Up, γι' αυτό έχουμε παγώσει ήδη το mixing glass και αρχίζουμε και ρίχνουμε τα υλικά σε αυτό. Το ποτήρι μας θα είναι κουπ και δεν ξεχνάμε να το παγώσουμε. Βάζουμε νέο πάγο στο mixing glass μας και αρχίζουμε και ρίχνουμε τα υλικά μας. 25 ml ξηρό ιταλικό βερμούτ. 50 ml Upper Hand Distilled Irish Dry Gin. Τα υλικά μας δεν ήταν και αρκετά, οπότε τώρα ξεκινάμε να κάνουμε stir στο κοκτέιλ μας. Νομίζω έχει αραιώσει όσο θέλαμε, έχει παγώσει και είμαστε έτοιμοι να το σερβίρουμε στο ποτήρι μας. Ψεκάζουμε με μία φλούδα λεμονιού, την οποία δεν τη βάζουμε μέσα στο κοκτέιλ μας και η γαρνιτούρα μας είναι μία κορυφή δεδρολίβανου. Απλό, γρήγορο και αναδεικνύει όλο το χαρακτήρα και τα αρώματα που θέλουμε από το προϊόν μας. Ωραίο το slide up, αλλά όχι αρκετά ξηρό για μένα. Τότε πάμε να δούμε το Naked ή αλλιώς Direct Martini. Το Naked ή Direct Martini δημιουργήθηκε τη δεκαετία του 1980 από τον Σαλβατόρε Καλαμπρέζε και είναι ένα από τα πιο ξηρά dry martini τα οποία μπορεί να δοκιμάσει κανείς. Θέλουμε λοιπόν ένα ποτήρι το οποίο έχει μόλις βγει από την κατάψυξη. Το cocktail θα το κάνουμε build μέσα στο ποτήρι. Έχουμε ένα πολύ παγωμένο ποτήρι. Βάζουμε 2,5 ml ξηρό ιταλικό βερμούτ, φέρουμε στο ποτήρι μας και το σφραγγίζουμε. Στη συνέχεια απογεμίζουμε με Upper Hand Distilled Irish Dry Gin, το οποίο έχουμε βγάλει μόλις από την κατάψυξη. Γαρνίρουμε με μια μικρή φλούδα λεμονιού, την οποία την ψεκάζουμε πάνω από το ποτήρι. Και έτσι έχουμε το Naked ή Direct Martini, γιατί το φτιάχνουμε απευθείας μέσα στο ποτήρι, Μιχάλη. Τι έγινε, Χριστάκη, γουστάρουμε τα dry gin? Αυτά λοιπόν ήταν τα κοκτέιλ για σήμερα με Upper Hand Gin. Περιμένουμε τα δικά σας σχόλια και καινούργιες προτάσεις και βεβαίως μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μας. Αυτά λοιπόν από εμάς και μέχρι το επόμενο βίντεο του Bar Academy TV. Να περνάτε όμορφα. Upper Hand! Gin! Ciao! Ciao!